Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών. Από αυτή τη χαρά παίρνουμε και εμείς δύναμη για να ξεκινήσουμε αυτή τη χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Έχω λίγο άγχος, γιατί έχει ξεκινήσει ένα έργο πριν από μένα ο Βασίλης ο Τζαγκάρης και πρέπει εμείς να κάνουμε κάτι παραπάνω, οπότε δυσκολεύει το έργο μας. Κάτι καλύτερο και παραπάνω, οπότε είναι δύσκολο για μας όλους. Έχουμε καταπληκτική ομάδα. Θέλω να σας ευχαριστήσω γονείς, παιδιά, αθλητές, ποδηλασίας, στίβου, όλοι όσοι είστε εδώ και οι δρομείς που τρέχετε. Το ΔΣ, ένα χειροκρότημα για το ΔΣ, είναι μια καταπληκτική ομάδα. Έχουμε κάνει μια πολύ ωραία ομάδα, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Ξέρετε όλοι τι σημαίνει το ASAP? Τα παιδάκια ξέρετε? Από σήμερα θα σημαίνει και κάτι άλλο. Είμαστε σύμφωνοι να βγάλουμε κάτι? Ανεβαίνουμε συνεχώς, αποδεικνύουμε πώς. Ένα χειροκρότημα! Λοιπόν, δεν θέλω να πω πολλά. Καλή χρονιά να έχουμε. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Να είμαστε μια ομάδα, γιατί ένας σύλλογος πρέπει να είναι ομάδα για να προχωρήσει και να παράγει έργο. Έχουμε δίπλα μας τον Δήμαρχο, τον κύριο Μιλονάκη, τον Γιάννη. Ήταν και θα είναι δίπλα μας, έτσι μας υποσχέθηκε. Και αν δεν είναι, εγώ αγριεύω, έτσι το έχω πει. Οπότε να ακούσουμε και δύο λόγια από τον κύριο Μιλονάκη.